Είμαστε εμείς, αν φύγω σε ένα τρένο της γραμμής, δεν θα μείνουν μόνα. Να μην φοβούνται τις σταγόνες βροχής, να ψάξουν για μια αγκαλιά ζεστή για το χειμώνα. Πόσο λούθερ, να σπάσω καρδιές, όχι τα χούφερ. Να φέρω στον κόσμο ένα παιδί που όταν ανοίξει τα μάτια και δει. Ούτε να κλάψει θα πρέπει, ούτε να φοβηθεί. Μια Κυριακή από το χέρι να το πάρω, να πάμε μαζί μια βόλτα στο δάσος πρωτού καεί. Πρωτού γεμίσουν τα βουνά τους με γεννήθριες, να ερωτευτεί τη φύση πρωτού μας εκπαιδευτεί. Θέλω να δει οι κόποι μας πως γίνανε καρφί και πως του δέντρου τα κλαδιά προς τον ήλιο πάντα κινούνται. Γιατί άμα μάθει πως καλή εκεί τη γη θα καταλάβει πως οι άνθρωποι ανθίζουν όταν αγαπιούνται. Πως να του εξηγήσω να του πω τι, ούτε δασκάλοι ούτε γιατροί, το σύστημα τα ίση μπάτσους. Θέλουν παιδεία και υγεία ιδιωτική, γιατί κατάστολη και βία για πάντα θα είναι του κράτους. Αν είχα μόνο μια ευκαιρία θα του έδειχνα βιβλία του κράτους στην ιστορία να μάθει καλά. Γιατί αν διαβάσει και νιώσει αυτό που συνέβη χθες, θα καταλάβει από μόνο ότι θα έρθει μετά. Κι αν τελικά ό,τι έχουμε είμαστε εμείς, αν φύγω σε ένα τρένο της γραμμής, δεν θα μείνουν μόνα. Να μην φοβούνται τις σταγόνες της βροχής, να ψάξουν για μια αγκαλιά ζεστή για τον χειμώνα. Για κάποια πράγματα παίρνεις από τους γονείς, ας πάρουνε το κλείσμα μου και την ευκαιρία μου. Κι αν με σκοτώσουν σε ένα πλοίο της γραμμής, να μάθονται για μένα σαν να είδανε παιδιά μου. Αν κάνω ένα παιδί θα του δείχνα τη θάλασσα, όσα κατάφερα και αυτά που έχω εκτιμήσει. Δεν θα μιλούσα για τα χρόνια που σπατάλησα, όλα τα υπόλοιπα θα τα άφηνα στη φύση. Όσο θα ακούμε τα παιδιά θα δυναμώνουμε, και τι να πούμε στα παιδιά που μεγαλώνουνε. Ότι για να πεις καταλαβαίνουν τα παιδιά, έχουν άποψη στα πράγματα και τι τεκμηριώνουνε. Μάθαν η ζωή πως δεν χαρίζεται και μελετάνε τους αγώνες τους σαν φίλοι. Για κάθε νέο παιδί που θα αγωνίζεται, χαίρεται ο Θεός, γελάει ο Παύλος τον Απρίλη. Αν μεγαλώσουν ίσως γίνουν ποιητές, να γράφουν μαύρες μουσικές που επηρεάσουνε. Ίσως κι αυτά να μεγαλώσουν μαχητές, να βρουνε φίλους και ανθρώπους να ταιριάζουνε. Κάνε παιδιά μα και τα μάτια σου στο σύστημα, να τους μιλάς για τις 18 Σεπτέμβρη. Οι μπάτσοι πήραν τη ζωή, πατέρα φίλου μου, θα σημαδέψουν το παιδί του το Δεκέμβρη. Και τελικά ό,τι έχουμε είμαστε εμείς, αν φύγω σε ένα τρένο της γραμμής, δεν θα μείνουν μόνα. Να μην φοβούνται τις σταγόνες της βροχής, να ψάξουν για μια αγκαλιά ζεστή για το χειμώνα. Για κάποια πράγματα παίρνεις από τους γονείς, ας πάρουνε το κλείσμα μου και την ευκαιρία μου. Κι αν με σκοτώσουν σε ένα πλοίο της γραμμής, να μάθονται για μένα σαν να είδανε παιδιά μου. Και τελικά ό,τι έχουμε είμαστε εμείς, αν φύγω σε ένα τρένο της γραμμής, δεν θα μείνουν μόνα.